Κάποια ερώτηση. Would you like so far to ask something? You don't like to ask something? Everything is clear? Oh, please ask something. Ναι. Ακούμε. Μήπως έχουμε χάσει το μέτρο οι πόντιοι στην Ελλάδα? He asks if the Pondians here in Greece lost the meter. Και για να γίνω πιο συγκεκριμένος, We lost. εμείς που μεγαλώσαμε με τους ποντιακούς όρους, ξέραμε 16-17. Τώρα έχουμε πιάσει τους 116-117. Πώς ερμηνεύεται αυτό, πώς δικαιολογείται? When he was younger one, as a child, for instance, in his village, he mostly knew 16 to 17 dances. And now he's wondering how it happens and there are all these dances. What's happening? Και όχι μόνο αυτό. Τώρα τελευταία κάνουμε και εισαγωγή και χώρων, δυστυχώς από τον σημερινό πόντο, αλλά και παθολογικά επηρεαζόμαστε. Φτάσαμε από το σημείο οι γυναίκες στα χωριστικά να φοράνε μαντήλα, που είναι ισλαμικό σύμβολο, και οι άντρες να φοράνε το φέση. Πώς δικαιολογείται? On the top of this, we have also imports from Turkey, from Pondos. And we can see, for instance, women to dance with covered head, which is more Islamic thing. And δεν μπορώ να το βάλω σε λειτουργία. And men also to wear the fez. Μάλλον το μυστικός δάκτυλος. Στην Ελλάδα, από τα Ιωάννινα και την Κατερίνη, μέχρι την Νότια Πελοπόννησο χορεύουν τσάμικο. In Greece, from the western Από τη Φλόρινα. north at Ioannina and Florina to Katerini and all over the way to Peloponnese, they dance tsamiko. Αλλά δεν λένε ότι έχουν 2.000 τσάμικους. But they don't say that they have 2,000 tsamiko Γιατί dances. κάθε χωριό χορεύει διαφορετικά τσάμικο. Even every village they dance a different tsamiko. Η απάντηση είναι δηλαδή θέμα μετρήματος και όχι χωρών. So the answer is actually if we really have different dances or just variation of the same dance. Γιατί πρέπει όταν έχει κανείς τόσους πολλούς χορούς να συμβαίνουν δύο τινά. Because when we have so many dances, we have actually two things happen. Ή οι άνθρωποι δεν κάνουν άλλη δουλειά, Either people do nothing else than dance, ή παίρνουν ξένους χορούς. either they adopt foreign dances. Αλλά το ζητούμενο είναι η εμπορευματοποίηση του χορού. Η χοροδιδάσκαλη. But the real problem is this marketing of dance, the dance teachers. Τα λεφτά. Money. Λοιπόν, το άλλο τι Γιώργο είχες πει? Για τις αγωγίες. Για τις φορεσιές. Και για την εισαγωγή από την Τουρκία. Και το χορό, γιατί χορεύουν και χορούς, τελευταία χορευτικά χορεύουν χορούς που για μας είναι άγνωστοι. Χορεύουν όπως χορεύουν στο σημερινό πόντο. Η αυγή χορεύει έτσι. Αλλά και η ενδυμασία. He says that they also the import of dancing. They dance like they dance today at Pondos, which was something strange. Here there was nothing like this before. But also the costumes. Οι στολές είναι μεγάλη ιστορία και δύσκολη. About costumes is a really big story and very difficult to describe. Αλλά οι πόντιοι έχουν 1000 χρόνια αυτές τις στολές που ξέρουν. But the Pondians already for 1,000 years they have these costumes we know already.
Οι μαντήλες όμως δεν ανήκουν στην ποντιακή κοινωνία και παράδοση. But the covered head, it does not really fit to the Pondic tradition and society. Η γυναικεία στολή των Ποντίων είναι επηρεασμένη από τους Βενετούς και τους Γενουάτες. The Pondic costume has a lot of influences from Genova and Venice. Οι οποίοι είχαν πρακτορία εμπορικά στην Τραπεζούντα. Which they had merchandisers, they had, in Trapezunta. Η τάπλα είναι η λατινική λέξη τάπουλα. Tabla, jewelry on the head, is the Latin word tabula. Και η ζουπούνα είναι επίσης η ιταλική λέξη giuppone, που σημαίνει σακάκι. And zupuna is again from the Latin, from the Italian, zuppone, which means the jacket. Γυναικεία. The woman's jacket. Η ανδρική είναι επηρεασμένη από τους Γεωργιανούς. The men costume has a lot of influences from Georgia. Διότι το 1204, as in the 13th century, the beginning of the 13th century, όταν οι σταυροφόροι κατέλυσαν την Κωνσταντινούπολη, when the crucifiers get into Constantinople, οι κομνηνοί της Κωνσταντινούπολης διωγμένοι, the entire family of Komnini πήγαν στην Γεωργία, they went in Georgia. πήραν 12.000 στρατό They had with them 12,000 army from there. και κατέλαβαν την Τραπεζούντα με τη βία. And they went and occupied Trapezunda with violence. Έτσι, πιθανόν πήγαν οι στολές από τη Γεωργία στον Πόντο και από τον Πόντο στη Γεωργία. So he guessed that probably the costumes, the men actually costumes, went from Georgia to Pondos and not from Pondos to Georgia. Άρα λοιπόν να συζητάμε για τις στολές δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. So to talk about costumes is not really, there is not a really big matter. Διότι και σήμερα οι άνθρωποι όπως και τότε, ή όπως τότε έτσι και σήμερα, επηρεαζόμαστε παγκόσμια από την ενδυμασία. Αλληλοεπηρεαζόμαστε. Even as today, even then, the influences on what we wear, on costume, is really universal. We have influences from all over. It happens then, it happens now. Να δούμε. Μαγί, εσύ χτες μου φαίνεται. Κάτι έβαζε δάχτυλο. Τέλος πάντων, λέει. Το φέση πάει με τη στολή. Όχι, το φέση με τη στολή, τώρα εντάξει. Αλλά αν θέλεις για το φέση να μιλήσουμε, το φέση το επέβαλε η τοποκρατία σε όλη την χώρα. Γι' αυτό και τραγουδάει ο Κωνσταντίνης στο τσάμικο της Πελοποννήσου, να βάζω το φεσάκι μου, να πάω στο παζάρι. Να ήταν τα νιάτα 2 φορές, τα γυρατιά καμία. Να βάζω το φεσάκι μου, το φεσάκι υπήρχε. Αλλά δεν σημαίνει ότι το δέχτηκαν οι Έλληνες ευχάριστα, το υιοθέτησαν, αναγκάστηκαν. Υπάρχουν πολλές about the fes. Έχει μια σημασία με το άλογο φέση. Ποιο φέση? Το οικονομικό. Α, εσύ είσαι καρσλής, εντάξει. Υπάρχουν πολλές απόψεις και όπως και να έχει το φέση πρέπει να ξέρετε, ήταν απαγορευμένο στους χριστιανούς. Μόνο μετά από τους νόμους που ανέφερε ο Σάββας επιτρέποντας στους χριστιανούς να φορέσουν φέση. Δεν τους το επιβάλλανε, κατά τη δική μου άποψη. Μόνο όταν ήταν πια ελεύθεροι να το φορέσουν, το φόρεσαν. Οι Τούρκοι δεν φορούσαν φέση μέχρι τότε, φορούσαν τουρμπάνια. Αν δείτε στην Ελληνική Επανάσταση, οι Τούρκοι είναι με τουρμπάνια. Δεν μπορούν να τους φορούσαν. Οι
Η έκπτωση. Οι Αιγύπτιοι είχαν. Επομένως, χρειάζεται πολύ μελέτη, μην το παίρνετε έτσι αψήφιστα. Και αυτά που θεωρούμε ελληνικά, ζύμκες και τα λοιπά, βλέπετε δεν είναι και τόσο ελληνικά. Δηλαδή το φορούσαν σαν ένδειξη καταξίωσης. Το φορούσαν σαν ένδειξη ελευθερίας. Μπορεί. Θέλει μελέτη. Καταξίωσης. Ναι. Ο Βαβαρός, ο Όρθωνας. So I say that there are many different opinions of what's really happened with Fes and all this costume, which we find also with the Turks. Being forced the Greeks, they wanted to dress like this. What was happening? So it needs a lot of study. On something additional to all this are some personal histories of people who actually they didn't they didn't force to have it, but they wanted to have it. Για παράδειγμα, το 1960, τη δεκαετία εκείνη, στην Καβάλα, γίνονται συνέδρια για την γαράσαρη του πόνου. Αναφέρει λοιπόν, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, αλλά τέλος πάντων έχω όλο το βιβλίο εκεί πέρα. Αναφέρει λοιπόν την ιστορία ενός δασκάλου που έρχεται από τη Γαράσαρη στην Ελλάδα και φεύγει αμέσως στην Αμερική. Κάθεται με την ανταλλαγή. Κάθεται 15 χρόνια στην Αμερική και με το που γυρνάει στην Ελλάδα, λέει, και το γράφει σε μια εποχή που δεν υπήρχε αυτή η συζήτηση. Το πρώτο πράγμα που κάνει ο δάσκαλος είναι να φορέσει το φέση και να αισθανθεί όπως ήταν στην πατρίδα. Καταλαβαίνετε, το έχουμε λίγο παρεξηγήσει. Είναι λίγο παρεξηγημένα κάποια πράγματα. Είναι τι χαρίζουμε και τι δεν χαρίζουμε και τι πιστεύουμε. Μερικές φορές τα εξειδανικεύουμε κάποια πράγματα. Ο Όρθωνας. Μερικές φορές πάμε πολύ στα άκρα και δεν πρέπει. So, it's a big discussion, as I told you, and... Μόνο αυτό, Κυριακό. Ο Όρθωνας φοράει ο Βαβαρός ως βασιλιάς της Ελλάδος. Otho was the first king of Greece, from Bavaria. Φοράει φέση. He wears fez. Yes. Ή μια σκάλα. Μπορούμε να το βγάλουμε και να το ξαναβάλουμε στο ρεύμα. Θα κλείσει η έρευνα. Όχι, αυτό θα